Ναι, ο κύριος Μιχαηλίδης είναι εκπρόσωπος από το Γεωπονικό Σύλλογο. Καλησπέρα σας. Ως πρόεδρος του Γεωπονικού Συλλόγου Φλόρινας, να ευχαριστήσω τον Αντιπεριφερειάρχη της Περιφερειακής Συνότητας Φλόρινας, κύριο Μπύλο, για την πραγματοποίηση αυτής της ημερίας. Να καλωσορίσω τον Γενικό Γραμματέα Αγροτικής Πολιτικής και Διαχείρισης Κοινωνικών Πόρων, κύριο Χαράλαμπο Κασίμη, στην όμορφη και αγροτική Φλόρινα. Θα ήθελα να κάνω μια μικρή εισήγηση για το τεχνικό και τη σημερινή κατάσταση στο γεωργικό τομέα. Κύριε Γενικέ, πρέπει να πείτε στους φίλους αγρότες ότι το τρίτο μνημόνιο προβλέπει ένα ποσοστό 45% θα εκλείψει από το γεωργικό τομέα. Και αυτό η διάρκεια να συμβαίνει. Το ΑΕΠ της χώρας στο γεωργικό τομέα είναι μόνο 3%. Βέβαια, χωρίς να μετράμε και να βάλουμε μέσα και τα μεταποιημένα προϊόντα, το οποίο φτάνει στο 30 με 35%. Με τα καινούργια μέτρα που πήρατε, βάζετε οριστική ταφόπλακα στη γεωργία και κτηνοτροφία και δίνετε τη χαριστική βολή σε ένα μισοπεδαμένο κλάδο. Αυτό που διορωτάμε είναι ποιοι θα πάρουν τις εκμεταλλεύσεις σε ένα ή ελληνικά φαντ. Η εκμετάλλευση της γης θα συνεχιστεί. Απλά εμείς θα γίνουμε εργάτες στη δική μας γη. Για να αιτιολογήσω τα παραπάνω, θα αναφέρω μερικά παραδείγματα. Για το ίδιο παραγόμενο προϊόν, παραδείγματος χάρη το μήλο, η Πολωνία έχει φόρο 4 ευρώ το στρέμμα. Η Ιταλία έχει 12% και 9% στα εφόδια. Η Βουλγαρία έχει 0 φόρο και 20% ΦΠΑ. Η Ελλάδα έχει 26% φόρο, 24% στα εφόδια και 20% στις ασφαλιστικές εισφορές. Έτσι η Πολωνία πλημμύρισε την ελληνική αγορά με 0,20 λεπτά στο ράφι μήλο και εμείς θέλουμε κόστος παραγόμενου προϊόντος στο μήλο 0,30. Όσο για την επιστροφή ΦΠΑ στους αγρότες, στις άλλα κράτη γίνεται μέσα στις 45 μέρες. Εδώ ποτέ. Είναι δυνατόν για μια αυταρχική εγκατάσταση η άδεια να κοστίζει σε άλλες χώρες 400 ευρώ όταν στην Ελλάδα στοιχίζει 4 με 5.000? Και ποιος θα πληρώνει έμφυα για αυτά 2 και 3.000 το χρόνο όταν στις άλλες χώρες έχουμε 200-300 ευρώ? Στο όμορφο κρατερό επάνω, ένα χωριουδάκι εδώ της Φλόρινας που αξίζει να πάμε να το δείτε, έτσι, ζητάνε σε ένα κτηνοτρόφο που έχει 200 πρόβατα να νοημοποιήσει τη σταυλική του εγκατάσταση 4.000 ευρώ. Πώς θα ζήσει αυτός? Βέβαια, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης στην Αθήνα επί 30 χρόνια δεν είχαν άδεια. Είναι δυνατόν ένας Γερμανός κτηνοτρόφος να βάζει στη κτηνοτροφική του εκμετάλλευση φωτοβολταϊκά με 1,5% δάνειο και εδώ σήμερα ένας γεωργός ή κτηνοτρόφος να βάλει φωτοβολταϊκά θέλει 10% δάνειο? Ας μην σχολιάσουμε την τεράστια γραφειοκρατία. Μπορείτε να μου πείτε τι σημαίνει πρόχειρη κατασκευή σταυλικών εγκαταστάσεων και δεν δίνετε στους κτηνοτρόφους την άδεια, τουλάχιστον αυτά που υπάρχουν, να παράγουν το γάλα, γιατί και αυτό θα σβήσει? Παράλληλα έχουμε και αύξηση 15% του ρεύματος. Δυστυχώς θέλετε να παράγουμε σαν Βαλκάνοι και να πληρώνουμε σαν Ευρωπαίοι. Δεν ξέρω πόσο θα κρατήσει αυτό. Σήμερα ένας αγρότης στη Γερμανία μπορεί να πάρει ένα δάνειο με 1,5% επιτόκιο και να αγοράσει χωράφια στην Ελλάδα. Με αυτόν τον τρόπο οδηγούμαστε στον αυτοκινητισμό της γεωργίας και της κτηνοτροφίας, που δεν θα αργήσει να συμβεί. Βέβαια, όλα αυτά τα προβλήματα δεν δημιουργήθηκαν τώρα. Απλά οι πολιτικοί εξαγόραζαν την ψήφο των αγροτών με παράνομες επιδοτήσεις, κουλώντας τα προβλήματα και βολεύοντας τους ίδιους στην εξουσία. Ας δούμε και τα προηγούμενα προγράμματα που πέρασαν. Τι έχει γίνει? Έχει γίνουν τεράστιες εγκαταστάσεις, αποθήκες, σταυλικές εγκαταστάσεις, μηχανήματα και η αγροτική παραγωγή πέφτει. Και οι περισσότεροι από αυτούς είναι χρεωμένοι στις τράπεζες. Ποιους βόλευαν τα προγράμματα? Τους ξένους και κάποιους επιτίδιους. Και θα γίνει και τώρα μία από τα ίδια. Οι ξένοι θα πουλάνε υπερτιμημένα τα μηχανήματά τους, γιατί αυτό έγινε, έτσι. Και εμείς ένεκα των επιδοτήσεων θα πάρουμε τα μηχανήματά μας χωρίς να ξέρουμε τι θα παράγουμε, πώς θα το παράγουμε και πού θα το προωθήσουμε. Μένει έκπληκτος αν υπάρχει σε αυτή την αίθουσα αγρότης που μπορεί να πει σε σχέδιο βελτίωσης και να έχει έστω το 20% της ιδέας συμμετοχής. Αν υπάρχει ένας θα βγει να μην το πει στα σχέδια βελτίωσης που θα βγουν. Υπάρχει κάποια λύση στο πρόβλημα? Με όλα αυτά τα στραβά που συμβαίνουν, νομίζω πως υπάρχει λύση. Αρκεί να θέσουμε στόχους για το τι γεωργία θέλουμε και πώς θα την πετύχουμε και ποιοι μπορούν να σηκώσουν το βάρος αυτού του στόχου. Για μένα ένα πράγμα που πρέπει να γίνει άμεσα είναι η παιδεία των αγροτών. Να καθιερωθεί το πτυχίο του αγρότη, να ξέρει τι παράγει, πώς το παράγει και πού θα το προωθήσει. Λόγω κατεμαθισμού της γης, ενώ παράγουμε ποιοτικά προϊόντα, αυτά δεν έχουν θέση στην αγορά για ένα και μόνο λόγο. Γιατί είναι πολύ λίγα και δεν συγκεντρώνονται. Είναι υποχρεωτική η δημιουργία ομάδων παραγών συνεταιρισμών και αυτό γίνεται μόνο αν υπάρχει παιδεία.
Μικρές τράπεζες επενδύσεων. Δεν θέλω άλλο πρόγραμμα. Δεν θέλω πρόγραμμα σχέδιο βελτίωσης. Μπορείτε να μου δώσετε ένα δάνειο με 2% από μια τράπεζα για να δουλέψω 10 χρόνια και να σας το προπληρώσω. Με υποθήκη τα χωράφια μου. Γεμίσανε ο κόσμος νέους αγρότες. Ξέρετε γιατί τα παίρνουν τα 17.000 για να πληρώσουν τις ασφαλιστικές εισφορές και τα δάνεια στις τράπεζες. Ξέρετε πόσο σπανάκι έχει μπει σήμερα στη Φλόρινα για να ενταχθεί στο πρόγραμμα? Πάνω από 200 τρέματα. Ευτυχώς ο κ. Μπύρος είπε ότι η κτηνοτροφία περνάει. Ευτυχώς θα ζω να αποσκήσουν. Γιατί ούτε ξέρω να τα καλλιεργήσουν, ούτε ξέρω γιατί τα βάζουν. Τα πανεπιστημιακά ιδρύματα. Ξέρω ότι είστε καθηγητής από εκεί που τελείωσε το Γεωργικό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Πρέπει να δίνουν λύσεις στο γεωργικό τομέα με την παροχή τεχνογνωσίας, με καινούργιο γενετικό υλικό, είτε φυτικό είτε ζωικής παραγωγής, και όχι μέχρι τώρα αυτό που μάθατε. Παράλληλα με τη δράση μου σαν μαγαζί με γεωργικό κατάστημα, συμμετέχω και σε μια εταιρεία που ασχολείται με τα αρωματικά φυτά. Κατόρθωσα και με μια εταιρεία, με μια βιομηχανία, βγάλαμε μια φέτα που βάλαμε μέσα εκχυλίσματα βοτάνων και πήγαμε σε πανεπιστήμιο των Ιαννίνων και μετρήσαμε τα εκχυλίσματα. Να μην πω τι μας είπαν οι καθηγητές και πόσα λεφτά θέλουν να το προωθήσουν. Έλεος. Έτσι δεν ξεκινάει η ανάπτυξη. Όσο για τη βιολογική γεωργία, και κλείνω, είναι δυνατόν να είναι απλήρωτοι άνθρωποι από το 12 και να ξεκινάμε καινούργιο πρόγραμμα? Ρωτάτε οι εταιρείες σήμερα αν πληρώνουν τους παραγωγούς? Μόνο χαρτιά κοιτάνε. Ποια είναι η πραγματικότητα? Εσείς θα αντέχατε σήμερα να παίρνετε βιολογικό καλαπόκι ή βιολογικό τυφύλι να ταΐζετε τη μονάδα σας και να είστε απλήρωτοι εδώ και 6 χρόνια? Και μου λέτε ότι θα βγει καινούργιο πρόγραμμα? Κλείνοντας, δεν ξέρω τι θα συμβεί από εδώ και πέρα στο μέλλον, αλλά καθυστέρησα να πάρουμε αποφάσεις εδώ και 50 χρόνια. Σας ευχαριστώ.